Είναι ένα τεράστιο θέμα, πάρα πολύ, αν θέλετε, οδυνηρό για την Ελλάδα, η Μικρασιατική εκστρατεία. Είναι ένα θέμα το οποίο συνεχίζει να προκαλεί στο διαδίκτυο απίστευτες διαμάχες από ανθρώπους που είναι 20-30 χρονών και όμως ταυτίζονται με τις πλευρές του εθνικού διχασμού ακόμα και σήμερα, 100 χρόνια μετά. Έτσι. Και βλέπω ότι είναι πολύ δύσκολο να διαμορφώσει κανείς μια αντικειμενική άποψη και να κρατήσει μια αποστασιοποίηση από τα γεγονότα. Τα γεγονότα είναι βέβαια δραματικά. Θα τα πάρω από την αρχή. Το πρώτο λοιπόν ερώτημα που τίθεται είναι τι δουλειά είχε η Ελλάδα στη Μικρά Ασία. Διότι υπάρχει μια ολόκληρη σχολή σήμερα, η οποία ξεκίνησε βέβαια από εκείνη την εποχή, αλλά σήμερα έχει, αν θέλετε, αναπτυχθεί και σε νεότερες έρευνες και μελέτες και θέσεις και απόψεις και άρθρα, ότι η Ελλάδα δεν είχε καμία δουλειά στη Μικρά Ασία και κακώς πήγε και ο Βενιζέλος είναι βασικά ο υπεύθυνος για την μικρασιατική καταστροφή, αν και είχε φύγει από την εξουσία 2 χρόνια πριν αυτή συμβεί. Επομένως, αλλά επειδή αυτός πήρε την απόφαση, ας πούμε, πολύ στεναρός υποστηρικτής αυτής της άποψης είναι ο στενός μου φίλος Κώστας Σταματόπουλος, ο οποίος έγραψε ένα βιβλίο, δημοσίευσε πέρσι ένα βιβλίο, πρόπερσι το 2021, στο οποίο, ας πούμε, προσπαθεί να αποδώσει όλη την ευθύνη στον Ελευθέριο Βενιζέλο, διότι πήγε στη Μικρά Ασία. Είναι μια σχολή που κατά τη γνώμη μου έχει περισσότερο συναισθηματικά ελαττήρια παρά εδράζεται στα γεγονότα. Λοιπόν, να κάνουμε μια μικρή ανασκόπηση, ότι το 1912 η Ελλάδα υπό τον Ελευθέριο Βενιζέλο με τον διάδοχο Κωνσταντίνο Αρχιστράτηγο και τον Γεώργιο τον πρώτο μονάρχη αποδίεται στην προσπάθεια να, αν θέλετε, ξεκινάει την προσπάθεια να ολοκληρώσει αυτό που άφησε η Μητελές το 1821-1830, δηλαδή να απελευθερώσει το σύνολο του ελληνικού έθνους. Μην ξεχνάμε ότι η Ελληνική Επανάσταση, προσέξτε αυτό που θα σας πω, είναι σημαντικό, η Ελληνική Επανάσταση δεν έγινε για να δημιουργηθεί ένα κρατήδιο με πρωτεύουσα την Αθήνα και όρια τη γραμμή Μαλιακού-Αμβρακικού. Η Ελληνική Επανάσταση έγινε για να απελευθερωθεί το ελληνικό έθνος με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Αυτό είναι σαφές, φαίνεται σε όλες τις πηγές. Υπάρχει, αν θέλετε, στο σχέδιο της φιλικής εταιρείας, στα απομνημονεύματα των αγωνιστών. Είναι σαφές ότι οι άνθρωποι αυτοί ξεκίνησαν να ελευθερώσουν το σύνολο του ελληνικού έθνους, του οποίου τα πυκνότερα και πολυπληθέστερα τμήματα βρίσκονταν, ας πούμε, στη Μικρά Ασία, στη Λεκάνη του Μαρμαρά, στην Ανατολική Θράκη. Εκεί ήταν, αν θέλετε, οι μεγάλοι ελληνικοί πληθυσμοί, και όχι στο Μορία και στη Ρούμελη, που ήταν δύο μέρη, ας πούμε, αν θέλετε, σχετικά αδιάφορα από πλευράς πολιτικής, κοινωνικής, οικονομικής. Λοιπόν, αυτή η προσπάθεια απέτυχε. Το ελληνικό κράτος που δημιουργήθηκε το 1830 ήταν ένα μικρό, θνησιγενές, εξαρτημένο κρατήδιο, που δεν είχε, ας πούμε, προϋποθέσεις βιωσιμότητας αυτό το κρατήδιο. Αυτό ήταν, αν θέλετε, το plan B των μεγάλων δυνάμεων της εποχής, ότι εφόσον δεν μπορούμε να σταματήσουμε την Ελληνική Επανάσταση, θα την εκτρέψουμε στη δημιουργία ενός μικρού κράτους, το οποίο θα το ελέγχουμε. Αυτό το project ανέλαβε να το υλοποιήσει με πολύ μεγάλη δεξιοτεχνία ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος. Αυτός ήταν ο ρόλος του Μαυροκορδάτου, να μείνει το κράτος, ας πούμε, στην Μελούνα, ξέρω. Όπως και έγινε. Επευλήθησαν δύο σισεραξένες δυναστείες, οι οποίες έπαιζαν, αν θέλετε, το ρόλο του ενδιάμεσου μεταξύ του διεθνού συστήματος και της ελληνικής πραγματικότητας. Εγώ δεν σπέβδω να καταδικάσω, ας πούμε, οι δυναστείες αυτές έπαιξαν ένα σημαντικό ρόλο. Δεν διαλύθηκε αυτό το ελληνικό κρατήδιο μέσα σε μια, αν θέλετε, θύελλα εμφυλίων πόλεμων, γιατί αυτό θα γινόταν αν δεν υπήρχε δυναστεία στην Ελλάδα. Το κράτος αυτό δεν θα επεβίωνε καν. Ταυτόχρονα όμως οι δυναστείες είχαν και ένα ρόλο του υποτηρητή του ελληνικού πολιτικού συστήματος. Αυτό είναι το δίπολο της ξένης, ας πούμε, εποπτείας στο ελληνικό κράτος. Λοιπόν, τέλος πάντων, η Μεγάλη Βρετανία, που είναι η παγκόσμια υπερδύναμη εκείνη την εποχή, και η θαλασσοκράτηρα, εν πάση περιπτώσει, αποφασίζει το 1908-1909 να απαλλαγεί από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μέχρι τότε υπήρχε το δόγμα της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Δηλαδή οι Άγγλοι και οι Γάλλοι στην ουσία κρατούσαν ζωντανό το μεγάλο ασθενή, γιατί φοβόντουσαν την κάθοδο της Ρωσίας στα στενά. Επομένως, άρα η Οθωμανική Αυτοκρατορία έμενε ζωντανή και η Ελλάδα απαγορευόταν να την ακουμπήσει. Αυτό ήταν σαφές. Ο Γεώργιος ο πρώτος ήρθε στην Ελλάδα με την σύσταση του Συμβούλου του Σπόνεκ, μην επιτρέψετε ποτέ να γίνει ελληνοτουρκικός πόλεμος. Έτσι, η Οθωμανική Αυτοκρατορία είναι σημαντική σύμμαχος της Δύσης, ανάχωμα στη ρωσική, αν θέλετε, επέκταση προς τον νότο.
Επομένως, αυτά ισχύουν μέχρι ότου η Οθωμανική Αυτοκρατορία τα βρει με τους Γερμανούς. Δημιουργεί τη Γερμανία το 1870 από τον Μπίσμαρκ, αρχίζει τη διείσδυση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, δημιουργείται η μεγάλη οδός προς Ανατολάς, ο σιδηρόδρομος Βερολίνο-Βαγδάτη, φτάνει στο Εικόνιο το 1914 και επομένως εκεί οι Άγγλοι αποφασίζουν να διαλύσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στην Μέση Ανατολή το ρόλο του πυροκροτητή που θα ξεσηκώσει τους Άραβες σε επανάσταση εναντίον των Τούρκων το παίζει ο γνωστός μας Λόρενς της Αραβίας. Έτσι, αξιωματικός της Βρετανικής Αντικατασκοπίας. Στα Βαλκάνια τον αντίστοιχο ρόλο τον παίζει ένα άγνωστο πρόσωπο, ο James Boucher. Είναι ο ανταποκριτής των Times στα Χανιά, quotation marks. Έτσι, είναι ο σταθμάρχης. Αυτός λοιπόν παρακολουθεί και προσεγγίζει τον Ελευθέριο Βενιζέλο, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι το πρόσωπο που χρειάζεται η αγγλική πολιτική, τον προωθεί στην Αθήνα ως πρωθυπουργό, αυτός κάνει τις συνεννοήσεις μεταξύ της Ελλάδος, της Βουλγαρίας, της Σερβίας και του Μαυροβουνίου, αυτός στείνει τη Βαλκανική Συμμαχία, έτσι είναι ο μέντορ του Βενιζέλου, ο Μπάουτσερ, ένα πρόσωπο πολύ ενδιαφέρον, με τη γενιάδα του, τα γυαλάκια του, το καπέλο του, είναι ένας μεγάλος Άγγλος κατάσκοπος και επομένως το 12 λοιπόν η Ελλάδα ξεκινάει έχοντας από πίσω της τη βρετανική πολιτική και μέσα σε ελάχιστες ημέρες, έλεγε κανείς, διαλύει την Οθωμανική Αυτοκρατορία και μπαίνει στη Θεσσαλονίκη τον Οκτώβριο, έτσι, τέλος Οκτωβρίου. Η Θεσσαλονίκη γίνεται ελληνική, με μια ταχύτητα αστρονομική, η οποία οφείλεται και στην εθνική ενότητα και στη μεγαλοφία του Βενιζέλου και στην ανδρεία του Κωνσταντίνου, ο οποίος δεν είναι μια μεγαλοφία, αλλά είναι ένας στρατιώτης, ας πούμε, κτλ. Που περπατάει στις λάσπες με το στρατό και στην συγκινητική αφοσίωση του Γεωργίου του Πρώτου, ο οποίος ενώ όλη τη ζωή δεν υπήρξε Έλλην, ήταν πάντοτε είχε συνείδηση ας πούμε Δανού μονάρχη, παρά τα αυτά όμως ακολουθεί τον ελληνικό στρατό, εγκαθίσταται στη Θεσσαλονίκη για να κατοχυρώσει την ελληνικότητά της, δολοφονείται εκεί με έναν τρόπο που ακόμα δεν έχει διευκρινιστεί, το 2013. Λοιπόν, επομένως η Ελλάδα το 2013 μετά το δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο είναι πλέον μια νικήτρια, ας πούμε, δύναμη, η οποία έχει διπλασιάσει το έδαφος της. Όταν ξεκινάει ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος το 2014, τίθεται το ερώτημα εάν η Ελλάδα θα μπει στον πόλεμο παρά το πλευρό των συμμάχων, διότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία είναι παρά το πλευρό των Γερμανών και των Αμπσβούργων. Δηλαδή είναι, αν θέλετε, στο αντίπαλο στρατόπεδο των συμμάχων. Η Ελλάδα είναι προσδεδεμένη ιστορικά με τους Αγγλογάλους και επομένως εκείνη τη στιγμή τίθεται το θέμα. Θα μπούμε στον πόλεμο με τους Αγγλογάλους ώστε να βρεθούμε απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, δεδομένου ότι, όπως υποστήριζε ο Βενιζέλος, οι Αγγλογάλοι ελέγχοντας τη θάλασσα στο τέλος θα κατησχίσουν. Λοιπόν, εδώ θέλω να σας ανατρέψω ένα μύθο, το μύθο της γερμανοφιλίας του Κωνσταντίνου. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ο Κωνσταντίνος, καταρχήν, ο οποίος έγινε βασιλιάς το Μάρτιο του 2013, όν ταυτόχρονα αρχιστράτηγος. Άρα έχοντας στα χέρια του και την ανώτατη πολιτική εξουσία, αλλά και τεράστιο κύρος και δύναμη πυρός στα χέρια του. Συνθήκη ανατινακτική για τον κοινοβουλευτισμό. Ο μονάρχης που υποτίθεται ότι είναι ο ρυθμιστής του πολιτεύματος να έχει τεράστια δύναμη και να ελέγχει τις ενόπλες δυνάμεις. Έτσι, αυτό παρένθεση κλείνει παρένθεση. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν είχε συμφωνήσει με τον Βενιζέλο αρχικά στην είσοδο της Ελλάδας στον πόλεμο. Και η Ελλάδα πρότεινε στους Άγγλους με την έναρξη κιόλας του πολέμου, δηλαδή αρχές του τέλος του 2014, αρχές του 2015, πρότεινε στους συμμάχους να συνταχθεί μαζί τους και η Αγγλία αρνήθηκε. Αυτά δεν, ας πούμε, έχουν αξιολογηθεί επαρκώς κατά τη γνώμη μου. Η Αγγλία δεν θέλησε η Ελλάδα να μπει στον πόλεμο. Στη συνέχεια έρχεται αυτή, αν θέλετε, η διάσταση απόψεων βασικά μεταξύ Βενιζέλου, μεταξύ συνυπασπιστής του Ελευθερίου Βενιζέλου. Στη συνέχεια ο Βενιζέλος τον χρησιμοποιεί για διαπραγματευτεί στις συνθήκες του Βουκουρεστίου και του Λονδίνου. Είναι άνθρωπος του Βενιζέλου μεταξύ. Στη συνέχεια ο Μεταξάς κάνει, αν θέλετε, εκπονεί το στρατηγικό σχέδιο για τη συμμετοχή της Ελλάδας στην εκστρατεία στα Δαρδανέλια, των συμμάχων στα Δαρδανέλια, όπου ο Μεταξάς, ας πούμε, είναι ο άνθρωπος, αν θέλετε, που σχεδιάζει τον τρόπο με τον οποίο οι Αγγλογάλοι θα αποβιβάζονταν στην Καλύπολη κτλ. Δεν υλοποιείται αυτό το σχέδιο και όταν τελικώς ο Βενιζέλος επανέρχεται το Μάρτιο και επαναφέρει αυτό το σχέδιο στην επιφάνεια, ο Μεταξάς λέει ότι τώρα είναι
too bloody late, όπως λένε και στο χωριό μου, όπου οι Τούρκοι έχουν πλέον οχυρώσει τα Δαρδανέλια και δεν υπάρχει καμία περίπτωση αυτή τη στιγμή να επιτύχει απόβαση. Όταν γίνεται αυτό το δραματικό Υπουργικό Συμβούλιο, την παραμονή της παραίτησης του Βενιζέλου, ο Βενιζέλος επιχειρηματολογεί στον βασιλιά, είναι και ο Μεταξάς στο Συμβούλιο, και ο Κωνσταντίνος κλονίζεται για κάποια στιγμή. Στη συνέχεια όμως παρεμβαίνει ο Μεταξάς και αναπτύσσει, αν θέλετε, τις στρατηγικές του αντιρρήσεις. Ο Κωνσταντίνος μεταστρέφεται και έρχεται σε πλήρη πλέον ρήξη με τον Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος παραιτείται και πάμε στον εθνικό διχασμό. Έτσι, και από εκεί και πέρα η Ελλάδα μπαίνει σε μια, αν θέλετε, περιπέτεια διχασμού τη στιγμή που διεξάγεται ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Η ουδετερότητα πίσω από την οποία οχυρώνεται ο Κωνσταντίνος, κατά την ταπεινή μου γνώμη, δεν είναι γερμανοφιλία. Η γυναίκα του Κωνσταντίνου επικοινωνούσε με τη γερμανική πρεσβεία, αδελφή του Γερμανού αυτοκράτορα, έτσι, και τα λοιπά. Είχε μια δραστηριότητα τέτοια, αλλά ο Κωνσταντίνος ανήκε σε μια δυναστεία η οποία είχε επιβληθεί στην Ελλάδα από τη Βρετανική πολιτική. Κατ' ουδένα λόγο δεν ήταν ο Κωνσταντίνος εκπρόσωπος του Κάιζερ, της γερμανικής πολιτικής στην Ελλάδα. Κατ' ουδένα τρόπο η ουδετερότητα δεν ήταν μια συγκάλυψη μιας απότερης πρόθεσης να μπει η Ελλάδα στον πόλεμο υπέρ της Γερμανίας. Το δικό μου συμπέρασμα από τη μελέτη των γεγονότων είναι ότι και ο Κωνσταντίνος και ο Μεταξάς υλοποιούσαν την αγγλική πολιτική στην Ελλάδα, η οποία συμπυκνωνόταν σε μία, ας πούμε, αν θέλετε, αρχή, η Ελλάδα να μείνει έξω από τον πόλεμο. Λοιπόν, γιατί η Ελλάδα να μείνει έξω από τον πόλεμο? Πρώτον, διότι ακόμα δεν είχε κριθεί η προσχώρηση της Βουλγαρίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στις κεντρικές δυνάμεις, οπότε προσπαθούσε η Αγγλία, αφήνοντας την Ελλάδα απ' έξω, να μείνουν απ' έξω και οι άλλες χώρες. Αλλά στο βάθος νομίζω ότι υπήρχε αν θέλετε, η αντίληψη των Βρετανών που υπάρχει από την εποχή του Επαναστάσεως, έτσι, ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να αποκτήσει ένα μέγεθος τέτοιο που θα την απεγκλωβίσει από την μοίρα της αποικίας, των μνημονίων, της Τρόικας κτλ. Αυτό ήταν το θέμα. Δηλαδή η Ελλάδα πρέπει να μείνει μια μικρή εξαρτημένη χώρα, γιατί αν η Ελλάδα έμπαινε στον πόλεμο, στη συνέχεια θα διεκδικούσε, όπως και διεξεδίκησε, τη Μικρά Ασία, την Κωνσταντινούπολη, τον έλεγχο των στενών κτλ. Αυτό οι Άγγλοι δεν το θέλανε με τίποτα. Άλλωστε ο Μεταξάς σε όλη του τη σταδιοδρομία στην ουσία συνέπλευσε με τη Βρετανική πολιτική. Δεν υπήρξε ποτέ ο Μεταξάς γερμανόφιλος. Και ως πρωθυπουργός και δικτάτορ την περίοδο 36-41 τσάκισε τις ναζιστικές δυνάμεις στην Ελλάδα. Αυτά τα γκρουπούσκυλα, τα διάφορα ναζιστικά του Σκυλακάκη κτλ. Ο Μεταξάς είναι αυτός που τα αποδόμησε, ας πούμε. Δεν υπάρχει κανένα στοιχείο στη σταδιοδρομία του Ιωάννη Μεταξά που να δείχνει ότι ήταν φιλογερμανός. Κανένα. Νομίζω ότι ήταν η αγγλική πολιτική. Το 17 όμως ο πόλεμος άρχιζε να μπατάρει υπέρ των Γερμανών. Στη φάση τέλος 16, αρχές 17. Εκεί λοιπόν το κράτος που κινδύνευε άμεσα από μια γερμανική νίκη ήταν η Γαλλία. Οι Γάλλοι λοιπόν τρομοκρατήθηκαν και απέτησαν από τους Άγγλους να μπει η Ελλάδα στον πόλεμο για να μπορέσουν, αν θέλετε, να ανοίξουν ένα είδος δεύτερου μετώπου εναντίον των κεντρικών αυτοκρατορών. Ήδη από το καλοκαίρι του 2016 ο Βενιζέλος είχε καταθέσει στη Θεσσαλονίκη, έχει δημιουργήσει το κράτος της Θεσσαλονίκης, έχει επιτρέψει στο στρατηγό Σαράγη να αποβιβαστεί και να χτυπήσει τους Βουλγάρους, Γερμανούς κτλ. Από τον Νότο. Υπάρχει κινητικότητα στρατιωτική στην Βόρεια Ελλάδα. Τα σύνορα του κράτους του Βενιζέλου με το κράτος του Κωνσταντίνου είναι στην Κατερίνη, όπου έχουν εγκατασταθεί αγγλικές δυνάμεις για να μην επιτρέψουν τη σύραξη μεταξύ των δύο κρατών. Και επομένως εκεί ας πούμε αρχίζει να διαφαίνεται ότι, δηλαδή τι γίνεται με τα δύο κράτη. Οι Άγγλοι πέτυχαν και να εξασφαλίσουν τη Θεσσαλονίκη ως βάση αποβίβασης στρατευμάτων και ταυτόχρονα να μην είναι η επίσημη Ελλάδα στον πόλεμο, ώστε να μην έχει απαιτήσεις. Αλλά στις αρχές του 17 οι Γάλλοι αισθάνονται απειλή άμεση και εκεί επιβάλλουν στους Άγγλους να ανατρέψουν τον Κωνσταντίνο και να φέρουν τον Βενιζέλο στην Αθήνα πλέον. Μην ξεχνάτε ότι την αποστολή εκθρόνησης του Κωνσταντίνου την ανέλαβε ο γερουσιαστής Ζωνάχ, ο οποίος ήρθε στο Φάληρο με μοίρα του γαλλικού στόλου, εξεδίωξε τον Κωνσταντίνο, κακήν κακός. Ο ίδιος ο Ζωνάρ συνέλαβε και φυλάκισε όλη την ηγεσία του Κωνσταντινικού στρατοπέδου, τους εξόρισε στην Κορσική, ο ίδιος έτσι εγκαταστάθηκε στην Αθήνα και έκανε το δικτάτορα, ας πούμε.
Και ο ίδιος ο Ζωνάρη έφερε τον Βενιζέλο από τη Θεσσαλονίκη. Ο Βενιζέλος, ο Κωνσταντίνος εκθρονίζεται, στο θρόνο αρχικά οι άμεσοι, ας πούμε, αν θέλετε, δεν θέλουν να αλλάξουν τη δυναστεία. Συζητείται το θέμα του Γεωργίου του Δευτέρου. Ο Γεώργιος έχει σπουδάσει στο Κίελο, θεωρείται γερμανόφιλος. Προσέξτε, κάνω μια παρένθεση. Πολλοί μύθοι υπάρχουν στην ελληνική ιστορία. Το Γεώργιο το Δεύτερο, το 35, το 24 που εκθρονίστηκε πρώτη φορά και το 41 που εκθρονίστηκε δεύτερη φορά, τον εγκλώβησαν οι Άγγλοι στο Λονδίνο για να τον ελέγχουν, γιατί δεν του είχαν εμπιστοσύνη. Τον θεωρούσαν γερμανόφιλο. Κλείνει η παρένθεση. Ο Γεώργιος λοιπόν ο δεύτερος θεωρείται γερμανόφιλος και έτσι ανεβάζει στο θρόνο τον νεαρό και άσχετο Αλέξανδρο, που είναι ένα υγιές, ζωντανό, χαρούμενο παιδί που ασχολείται βασικά με μηχανές αυτοκινήτων. Έτσι, είναι ένας από τους πρώτους ραλίστες, ας πούμε, στην Ελλάδα. Έτσι, ο Αλέξανδρος. Με αυτά ασχολείται. Είναι ερωτευμένος με την Ασπασία Μάνου, ας πούμε, την κόρη του Μεγάλου Αυλάρχη, και τον βάζουν στο θρόνο και ο Βενιζέλος πάρα πολύ σύντομα τον προσετερίζεται. Δηλαδή ο Αλέξανδρος ερωτεύεται τον Βενιζέλο, τον λατρεύει, τον θεωρεί υποκατάστατη του πατέρα του. Ο Βενιζέλος λοιπόν βάζει την Ελλάδα στον πόλεμο αρχές του 18, έτσι, τελευταία στιγμή. Η Ελλάδα μετέχει στη μάχη του Σκρά στη Μακεδονία και το τέλος του 18 ο πόλεμος τελειώνει και ο Βενιζέλος έχει επιτύχει το σκοπό του, δηλαδή να είναι η Ελλάδα μεταξύ των νικητών. Και αρχίζουν λοιπόν οι διαπραγματεύσεις μετά την ανακοχή των κεντρικών αυτοκρατοριών και την ανακοχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στο Μούδρο, αρχίζουν οι διαπραγματεύσεις για το τι θα γίνει, έτσι, μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων, για το τι θα γίνουν οι ηττημένες τρεις αυτοκρατορίες, γερμανική, αυστρο-ουγγρική και οθωμανική. Ο Βενιζέλος εγκαθίσταται στο Παρίσι, την Ελλάδα την κυβερνά ο Ρέπουλης, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, με αρκετά δικτατορικό και αυταρχικό τρόπο. Γίνονται καθαρίσεις, έτσι, έχουν διώξει όλους τους αντιβενιζέλους από τα σώματα ασφαλείας, ένοπλες δυνάμεις, από παντού, έτσι, από το κράτος. Και τελικώς το 19 το Μάιο, και αφού η Ελλάδα έχει συμμετάσχει στην εκστρατεία της Ουκρανίας, οι σύμμαχοι επιτρέπουν στην Ελλάδα να αποβιβαστεί στη Σμύρνη. Ο Βενιζέλος έχει καταθέσει ένα υπόμνημα με εθνολογικά, δημογραφικά και άλλα επιχειρήματα, στα οποία ζητάει βασικά την Ιωνία και την Ανατολική Θράκη. Δεν ζητάει την Κωνσταντινούπολη. Έτσι. Δεν ζήτησε την Κωνσταντινούπολη σε εκείνη τη φάση. Λοιπόν, γίνεται λοιπόν μια συνεχή συζήτηση και κάποια στιγμή το Μάιο του 19 η Ελλάδα παίρνει την άδεια να αποβιβαστεί στη Σμύρνη. Τώρα η απόβαση στη Σμύρνη, που αν θέλετε είναι η πρώτη μας επιστροφή στην Ασία μετά από 500 χρόνια, έτσι, μετά την απώλεια της Μικράς Ασίας, από τους παλαιολόγους, για πρώτη φορά η Ελλάδα αποβιβάζει στη Μικρά Ασία. Είναι ένα συγκλονιστικό γεγονός αφεαυτό, αλλά δεν μελετήθηκαν επαρκώς, αν θέλετε, τα κίνητρα των μεγάλων δυνάμεων. Γιατί οι μεγάλες δυνάμεις μας έδωσαν εντολή να πάμε στη Μικρά Ασία για την αποκατάσταση της τάξης στην τεράστια Οθωμανική Αυτοκρατορία που την είχαν βάλει στο χειρουργικό τραπέζι και την κόβανε κομμάτια, έτσι, εκείνη την εποχή. Φτιάχνουν τη Συρία, φτιάχνουν το Λίβανο, φτιάχνουν το Ιράκ, φτιάχνουν τη Σαουδική Αραβία, φτιάχνουν την Ιεμένη, φτιάχνουν την Παλαιστίνη. Έτσι, δηλαδή διαμελίζεται αυτό το κράτος. Σε εκείνη τη φάση λοιπόν καλεί το Βενιζέλος ένα απόγευμα από τους πρωθυπουργούς της Μεγάλης Βρετανίας και της Γαλλίας και του λένε: κύριε Πρόεδρε, πηγαίνετε στη Σμύρνη να επιβάλλετε την τάξη εν ονόματι της συμμαχικής συνδιάσκεψης. Στην Αθήνα βέβαια, όταν αγγέλλεται το νέο, επικρατεί ένας ενθουσιασμός μεγατόνων, εν πάση περιπτώσει. Ο Βενιζέλος είναι γεμάτος συγκίνηση, στην Αθήνα γίνονται διαδηλώσεις τεράστιες κτλ. Είναι ένα κόσμο ιστορικό γεγονός, αλλά αυτό που είχε γίνει στην πραγματικότητα είναι πολύ πιο πεζό. Η Ιταλία δυσαρεστημένη διότι δεν ικανοποιούνται οι επιθυμίες της, έτσι είχε μπει στον πόλεμο η Ιταλία, όχι την τελευταία στιγμή, αλλά είχε μπει στον πόλεμο το 2015 και είχε κάποιες απαιτήσεις. Ήθελε να της δώσουν, ξέρω εγώ, την Κροατία κτλ. Δεν της δίναν τίποτα. Η Ιταλία ήλεγχε τα Δωδεκάνησα εκείνη την εποχή. Από το 1912 τα Δωδεκάνησα ήταν Ιταλοκρατούμενα. Σκέφτηκε λοιπόν η Ιταλία ότι θα πάρω τη Σμύρνη και έχοντας αν θέλετε, μια ζώνη στην
Δυτική Μικρασία μαζί με το Δωδεκάνησα, δημιουργώ εκεί μια πολύ ισχυρή Ιταλική βάση. Αυτό λοιπόν το πληροφορήθηκαν οι Αγγλογάλοι, τρομοκρατήθηκαν, δεν θέλαμε τίποτα η Ιταλία να αποκτήσει τον έλεγχο της Ανατολικής Μεσογείου και βάλαν την Ελλάδα, κούνησαν το πιόνι, έτσι, παγκόσμια σκακέρα, Μπρεζίνσκι. Είχα παρακολουθήσει μια διάλεξη του Μπρεζίνσκι στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης τον Νοέμβριο του 1981, εντυπωσιάστηκα από τον τρόπο που μίλαγε αυτός ο άνθρωπος. Μετά διάβασα τα βιβλία του. Παγκόσμια σκακέρα λοιπόν, υπάρχουν οι μεγάλες δυνάμεις και υπάρχουν και τα διάφορα πιόνια. Μετακινείς το πιόνι για να εμποδίσει τη βασίλισσα του αντίπαλου να έρθει σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, αυτό έκαναν λοιπόν οι μεγάλες δυνάμεις, βάλαν την Ελλάδα στη Σμύρνη για να μην την πάρουν οι Ιταλοί. Αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Αλλά από τη στιγμή που η Ελλάδα αποβιβάζεται στη Σμύρνη, αρχίζει μια διαδικασία, αν θέλετε, επέκτασης αυτής της ζώνης, νικηφόρας επέκτασης. Δηλαδή, ο ελληνικός στρατός δεν ιτήθηκε σε καμία μάχη με τους Τούρκους. Κατελάβανε τη μία πόλη μετά την άλλη, προχωρούσε βόρεια, νότια, ανατολικά, στα πλαίσια πάντα του βιλαετίου της Σμύρνης, δηλαδή ας πούμε αυτό που λέμε Ιωνία, αλλά απελευθέρωσε πόλεις οι οποίες ας πούμε είχαν ελληνικούς πληθυσμούς κτλ. Τώρα θέλω να σταθώ σε αυτό το σημείο και να διερωτηθώ μαζί σας, λοιπόν, τι δουλειά έχει η Ελλάδα σε Μικρά Ασία. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν δύο απαντήσεις. Μία απάντηση μας τη δίνει η απογραφή, εδώ είμαστε, η δημογραφική κατάσταση στην Μικρά Ασία. Και η Οθωμανική απογραφή του 1910, η τελευταία που έγινε, και η απογραφή που έκανε το Οικουμενικό Πατριαρχείο του 1920 δίνουν ταυτόσιμα στοιχεία. Και θα σας διαβάσω λοιπόν τα πληθυσμιακά δεδομένα στην Μικρασιατική περιφέρεια, δηλαδή όχι στην Ανατολική Θράκη και Κωνσταντινούπολη. Επί συνόλου 9.368.706 κατοίκων, έτσι δηλαδή 9,5 εκατομμύρια, οι Έλληνες Ορθόδοξοι αριθμούν 2.568.351 άτομα, είναι 2,5 εκατομμύρια. Οι Τούρκοι είναι 1.802.000. Επομένως, δεν υπάρχει, αν θέλετε, δεν είναι ένας ομοιογενής χώρος η Μικρά Ασία ελληνικός. Υπάρχουν διάφοροι λαοί, αλλά η σχετικώς πλειοψηφούσα εθνότητα είναι οι Έλληνες. Οι ελληνοορθόδοξοι πληθυσμοί υπερτερούν των τουρκικών ακόμα και στα βάθη της Μικράς Ασίας. Παραδείγματος χάρη στη δίκηση Αδάνων, στα Άδανα, τώρα στο Διόλυμα, η πατρίδα του Μποδοσάκη, είναι 128.000 Έλληνες έναντι 41.000 Τούρκων. Στη Σεβάστια είναι 180.000 Έλληνες έναντι 150.000 Τούρκων. Και βεβαίως υπάρχουν διάφορες κατηγορίες άλλες, Λαζί, Ίσαυροι, Γαλλογρεκοί κτλ. Και ένα μεγάλο μέρος από τον πληθυσμό της Μικράς Ασίας καταγράφεται ως μουσουλμανοφανείς μη Τούρκοι. Αυτό σημαίνει, το μη Τούρκοι σημαίνει Κούρδοι, ξέρω κτλ. Διάφορες μουσουλμανικές ενότητες, και το μουσουλμανοφανείς σημαίνει ότι πολλοί από αυτούς είναι κρυπτοχριστιανοί. Έτσι. Επομένως είναι ένα μοσαϊκό, στο οποίο όμως οι Έλληνες έχουν συντριπτική, αν θέλετε, σχετική πλειοψηφία που ενισχύεται από το γεγονός ότι ελέγχουν την οικονομία, έτσι. Τα 3/4 των επιχειρήσεων στη Μικρά Ασία είναι από ελληνικό έλεγχο και το 1/4 είναι από Εβραίους, Αρμένιδες κτλ. Οι Τούρκοι δεν ασχολούνται με επιχειρήσεις, είναι στρατιωτικοί ή αγρότες. Έτσι. Λοιπόν, επομένως δεν είναι ο πόλεμος στη Μικρά Ασία ιμπεριαλιστικός. Άλλωστε, ο όρος ιμπεριαλισμός διατυπώθηκε από τον Λένιν με το εξής περιεχόμενο: κατάκτηση χωρών του τρίτου κόσμου από τις ισχυρές βιομηχανικές χώρες της Δύσης, με σκοπό την απόκτηση φθηνών πρώτων υλών και εργατικού δυναμικού. Η Ελλάδα δεν είναι μια βιομηχανική χώρα, είναι μια αγροτική χώρα ακόμα εκείνη την εποχή. Επομένως, η χρήση του όρου ιμπεριαλισμός είναι αστεία και αντιεπιστημονική. Δεν είναι ιμπεριαλισμός, είναι αλυτρωτισμός. Ναι, δεν είναι μια αμιγώς ελληνική περιοχή, αλλά αμιγώς ελληνικές περιοχές δεν υπήρχαν πουθενά, όπως δεν υπήρχαν και αμιγώς τουρκικές, όπως δεν υπήρχε αμιγώς τίποτα. Και η Μακεδονία την εποχή εκείνη δεν ήταν αμιγώς ελληνική περιοχή, είχε διάφορες άλλες μειονότητες κτλ. Υπάρχει όμως μια άλλη αιτία για την οποία, πέραν αυτής, εξαιτίας της οποίας
ήταν όχι απλά δικαιολογημένη, αλλά και επιπλέον επιβεβλημένη η απόβαση του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία. Και σας παραθέτω τα εξής στοιχεία. Ο πρώτος διωγμός που έκαναν οι Τούρκοι εναντίον των Ελλήνων το 1914, δηλαδή πριν καν αρχίσει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, είχε ως αποτέλεσμα από να εκδιωχθούν 86.363 πρόσφυγες και να πάνε στην Ελλάδα για να μην σφαγιαστούν. Πώς ξεκίνησαν αυτοί οι πρώτοι διωγμοί στη Φώκαια, στη Νίκαια και σε άλλες πόλεις της Μικράς Ασίας? Ξεκίνησαν διότι οι Γερμανοί, οι οποίοι, όπως σας είπα πριν, είχαν διεισδύσει στη Μικρά Ασία, ήθελαν να απαλλαγούν από το ελληνικό στοιχείο, το οποίο ήταν στενά συνδεδεμένο με τους Αγγλογάλους. Επομένως, τους εμπόδιζε να αποκτήσουν τον οικονομικό έλεγχο της Μικράς Ασίας. Ο Λίμαν φον Σάντερς, λοιπόν, ο Γερμανός στρατάρχης που μετεκλήθη στην Κωνσταντινούπολη ως σύμβουλος των Οθωμανικών ενόπλων δυνάμων και μετά αρχιστράτηγος, είναι αυτός που έκανε την πρόβα τζενεράλε του Auschwitz επί μικρασιατικού εδάφους με θύματα τους Έλληνες. Λοιπόν, η μεγάλη οργανωμένη διωγμή του 1915 και εφ' εξής, όταν 483.212 άτομα από τα παράλια της Μικράς Ασίας, την Ανατολική Θράκη και τον Πόντο, εκτοπίστηκαν στα ενδότερα της Ανατολής υπό εξοδοτικές συνθήκες, οργανώθηκαν και αυτοί μετά από υπόδειξη του Λίμαν φον Σάντερς. Επαναπατρίστηκαν μόλις 200.000 άτομα, δηλαδή 280.000 άτομα πέθαναν στα αμελέτα μπουρού, τα τάγματα εργασίας. Τα στοιχεία από το εξαιρετικό βιβλίο του Καραμπελιά 1909. Από το 1913 μέχρι την ανακοχή του Οκτωβρίου του 18, οι Έλληνες που είχαν διωχθεί από τα σπίτια τους κυμαίνονταν από 500.000 έως 750.000. Μιλάμε λοιπόν για μια τεράστια ανθρωπιστική, αν θέλετε, καταστροφή, η οποία έχει προηγηθεί της ελληνικής απόβασης. Τι άλλη επιλογή είχε η Ελλάδα από το να πάει στη Μικρά Ασία για να προστατεύσει το ελληνικό στοιχείο από τη γενοκτονία? Τώρα η γενοκτονία στην ουσία έχει ήδη συλληφθεί στον εγκέφαλο των Νεοτούρκων από το 1908 που έγινε η Νεοτουρκική Επανάσταση. Οι Νεότουρκοι στην αρχή μίλησαν για αδελφότητα, ισότητα των μειονοτήτων κτλ. Σε πραγματικότητα όμως ήθελαν να φτιάξουν ένα ομοιογενές τουρκικό εθνικό κράτος. Πάνω σε αυτό πάτησε ο Λίμαν φον Σάντερς. Αυτές οι δύο λοιπόν δυνάμεις συνεργάστηκαν, οι Νεότουρκοι και οι Γερμανοί, και οργανώθηκε λοιπόν η συστηματική γενοκτονία των Ελλήνων πολύ πριν πάει η ελληνική, ας πούμε, η Ελλάδα στη Μικρά Ασία. Αυτό είναι σαφές και νομίζω ότι στοιχειοθετεί απολύτως, και οι αριθμοί που σας διάβασα στοιχειοθετούν απολύτως την υποχρέωση που είχε πλέον η Ελλάδα να προστατεύσει τους πληθυσμούς αυτούς, οι οποίοι ήταν προγραμματισμένο να εξοντωθούν ακόμα και αν δεν πήγαινε η Ελλάδα στη Μικρά Ασία. Θα τους φαγίαζαν όπως φαγίαζαν τους Αρμένιδες και στη συνέχεια μετά την ίδρυση του Κεμαλικού κράτους τους Κούρδους μέχρι σήμερα κτλ.